Τώρα, υπάρχει μέσα σε αυτή τη συζήτηση, εγώ πάντα βάλω και το ζήτημα των τραπεζών. Διότι αν δεν έχει τραπεζές, που είναι η ατμομηχανή τη οικονομία, όπως λένε, τότε τούτα ούλα δεν μπορεί να τα κάνει. Εσύ, βλέποντας τις τράπεζες μας στην κατάσταση, πώς την αξιολογείς? Είναι υποβοηθητικές προς την προσπάθεια που γίνεται? Καταρχήν, έχει ζύγιο, διότι είναι καλά να ξέρουμε ότι μια εταιρεία που έρχεται, οι πλήστες τέλος πάντων, εκτός από εκείνες που έρχονται μέσα στα πλαίσια των συνήθων επεκτάσεων των δραστηριοτήτων τους που θέλουν να ανοίξουν ένα branch στην Κύπρο. Οι πλήστες δεν έρχονται για να πουλήσουν κάτι στην Κύπρο, δεν έρχονται για το έναν εκατομμύριο των Κυπρίων. Έρχονται για να έχουν μια βάση σε μια ευρωπαϊκή χώρα, να κάνουν τη δουλειά του, να έχουν του υπαλλήλου του, να πουλούν είτε στην Ευρώπη είτε στη Μέση Ανατολή κλπ. Αλλά τούτο πρέπει να το έχουμε υπόψη στο μυαλό μα και πρέπει να δημιουργήσουμε το πλαίσιο εκείνο που να του βοηθήσουμε να κάνουν τη δουλειά όσο πιο απρόσκοπτα μπορούν. Ένα απόσπαστο μέρο είναι και οι τράπεζες. Το οποίο όχι μόνο σε αυτό το κομμάτι, αλλά και στο, για τους Κύπριους, τους επιχειρηματίες, είναι πολύ σημαντικό οι τράπεζες. Οι τράπεζες θεωρώ ότι υπήρξε μια περίοδος μετά το κούρεμα που μπορεί να είμαστε και ευχαριστημένοι το ότι καν είχαμε τράπεζες. Για μια επόμενη περίοδο ασχολούνταν αποκλειστικά ή σχεδόν αποκλειστικά με τη διαχείριση των NPLs. Των NPLs. Θεωρώ ότι ήρθε η ώρα να στραφούν ξανά πίσω στο πελατοκεντρικό στίγμα που συμφωνώ ότι το έχουν χάσει σε μεγάλο βαθμό. Το έχουν χάσει, παράδειγμα, άνοιγμα λογαριασμού κυπριακών τραπεζών σε σχέση με τραπεζών στο εξωτερικό, πολλαπλάσιος ο χρόνος. Transactions, το τι ζητούν. Μοιάσαμε τη κουβέντα, καήκαμε στο χείλο, φύσουμε και το γιαούρτι από το. Ναι, να έρθουν 5 εκατομμύρια στον Μπόρι, στο τηλέφωνο, στον Τζολό. Και είναι εντάξει, πριν χρόνια λέω, ναι, λέω τώρα. Ναι. Στο ένα πουλήσω, περιμένω 100.000 γιατί πουλήσα ένα διαμέρισμα σε ένα ξένο εδώ συμβόλαιο, τα στοιχεία του, να έρθουν που τράπεζα του ευρωσυστήματο. Σε να πιάνει ερώτηση, πού τα έβρεν τα λεφτά, βάλω. Αφού είμαι στο σύστημα, σε Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Ναι, γιατί ναι. Θα πω, πήγαμε over the board, κάτι που πρέπει να προσέξουν οι τράπεζες, διότι service, τούν το service πώς θα αλλάξει, πώς θα βελτιωθεί. Διότι πρέπει να φύγουμε που τούν το mode του, ναι, έχουμε τράπεζα, ναι, διαχειριστήκαμε τα NPLs, τώρα έχουμε και πελάτες, και πρέπει να γίνουν πελατοκεντρικό. Είτε με νουθεσίες, που τον υπόπτη των τραπεζών, το οποίο ως ένα σημείο μπορεί να. Να το λάβουμε. Σε ένα σημείο, τόσο μπορεί να ασκήσει επίρροο ο διοικητής. Θεωρώ σε θέμα υπηρεσιών μπορεί να δώσει νουθεσίες. Να ξεκαθαρίσω ότι δεν μιλούμε για το ύψος των επιδοκιών κλπ. Δεν ναι. μπορεί να, όχι, να κάνει αλλά κάτι. Μιλώ. Αλλά για τις υπηρεσίες θεωρώ ότι έχει ρόλο να παίξει και να τις οθήσει προς την κατεύθυνση. Αλλά ο πιο σωστός τρόπος για να βελτιωθεί το πράγμα είναι ο υγιής ανταγωνισμός. Θεωρώ ότι ακόμα δεν έφτασαμε σε επίπεδο. Εννοείς τράπεζες τώρα. Εννοώ μεταξύ των τραπεζών. Ναι. Διότι όταν η τράπεζα έχει παράγωγμα με την τράπεζα σου και ξέρει ότι για να πάει σε μια άλλη τράπεζα, αν είναι να πάρει. Λέμε τώρα κάποια νούμερα, 2 μήνες να ανοίξει λογαριασμό, να πει να ανεχτεί κάποια πράγματα τα οποία δεν θα ανέχεσουν αν είχε πιο εύκολη δυνατότητα να πάει. Τα ανεχόμαστε και εμεί του πελάτε μα. Δηλαδή, εμένα έτυχε πελάτες να με πιάνει να μου πει: δεν αντέχω πλέον την χ τράπεζα. Θέλω να ανοίξουμε λογαριασμό στην άλλη, σε άλλη. Και η άλλη θέλει 6 μήνες να σου ανοίξει λογαριασμό. Άρα είναι no option. Στην ουσία, είναι λίγο πολύ που έχουμε. Ναι, και το λέμε και εν όψη και πιθανών περαιτέρω συγχωνεύσεων ότι είναι καλά αυτοί που θα εγκρίνουν ή όχι τι συγχωνεύσεις να έχουν υπόψη του ότι δεν μπορεί να μειωθεί άλλον το επίπεδο του ανταγωνισμού και τούτο το θέμα με τις υπηρεσίες πρέπει να το δούμε, διότι στο τέλος της ημέρας προς το συμφέρον των τραπεζών. Ναι. Η Revolut ή όποια Revolut είναι εδώ, δεν περιμένει το κυπριακό σύστημα να λύσει τα NPLs κατά 100%. Οπότε ναι, τα τραπεζικά θέματα χρήζουν βελτίωσης, ειδικά στο θέμα των υπηρεσιών, αλλά μια και μιλούμε και για τα επιτόκια, και μιλούσαμε για πληθωρισμό και αύξηση επιτοκίων που το εξωτερικό, ναι. Βλέπει ότι και στα καταθετικά επιτόκια υπάρχει μια βραδιπορία στο να ακολουθήσουμε την αγορά. Ενώ οι τράπεζες του εξωτερικού το έχουν κάνει.
Ήταν καλή η κίνηση του Υπουργού Οικονομικών πριν λίγες μέρες που τους έστειλε και επιστολή, είναι συναντήθηκε και είχε ένα αποτέλεσμα, νομίζω. Δεν ξέρω αν ήταν αποτέλεσμα εκείνης της παρέμβασης, ενώ για τα καταθετικά επιτόκια. Ναι, θεωρώ ότι παρέμβαση... Ανακοίνωσε και η Τράπεζα Κύπρου και η Αλφα Μπανκ. Θεσμικά δεν μπορούσε να κάνει κάτι, αλλά ναι, σίγουρα θεωρώ ότι ακούει τον Υπουργό Οικονομικό. Πολλές φορές είναι και η επιρροή που ασκείς και η αποφασιστικότητα που δείχνεις, ας πούμε, προς τις τράπεζες. Π.χ. ο διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας είπε πάρα πολλές φορές και σε δηλώσεις του και δημόσια ότι πρέπει οι τράπεζες να δουν το θέμα, ενώ το θέμα του compliance, το θέμα με τους ελέγχους, τις καθυστερήσεις, και βλέπεις, ας πούμε, υπάρχει μια αντίσταση που τις τράπεζες, και υποψιάζουμε ο λόγος είναι ότι είναι ο φόβος και κυρώσεις, ο φόβος να μην κάνουν κάτι, να τους φύγει κανένα transaction το οποίο είναι ανύποπτο, και κοντά στα ξερά πάμε και τα χλωρά. Έτσι γίνεται. Υπάρχει compliance, υπάρχει και over compliance, ενώ δεν είπε κανένας, μόνο να πάμε πίσω στα παλιά, αλλά όλα να έχουν κάποια λογική και κάποιο common sense. Ναι.